Σε κάθε σου βήμα, όσο τολμηρό κι αν είναι, είμαστε δίπλα σου. Έτσι έχεις τη δύναμη να προχωράς, να συνεχίζεις, να πετυχαίνεις, πάντα κοιτώντας μπροστά. Ανοίγεις νέους ορίζοντες, αναπνέοντας τον αέρα της πρωτοπορίας. Μπορείς να φτάσεις παντού. Γιατί έχεις δίπλα σου κάποιον να σε στηρίζει, όπου και αν βρεθείς. Αισθάνεσαι απεριόριστη ελευθερία, γιατί ξέρεις ότι μπορείς να είσαι συνέχεια σε επαφή με εκατομμύρια ανθρώπους. Σε μια διαδρομή χωρίς όρια, έχεις τη δύναμη να προχωράς, να συνεχίζεις, να πετυχαίνεις. Power to you. Vodafone.